Free Ballis, ασκήσεις αναπνοής. Yo, έχουμε beat, Γιώργο. Εσύ κρατά το pitbull. Μωρό μου, αφιερωμένος σε όλες τις πουτάνες, εκτός τις μάνες αλλά και ο μπαμπάς της λέει πουτάνες. Yo, τι θέλεις να κάνουμε yo, αλλά εγώ σου είπα yo, παλιό πουτάνα, εγωισμό. Δεν έχουμε και δυο, γι' αυτό λοιπόν τρέχω, πάω να βρω κανένα μουνί. Πας και με κάνει τη μέρα μου αυτή εδώ καλή, γιατί την προηγούμενη την έπιασα να γαμιέται με ένα μουνί. Τι ακού το πως θα ακουστεί αυτή η στροφή, ανελιπώς εγκυκλοπαίδικα ως πότε θα με δω διαφορετικός. Πως η φωνή μου έχει γίνει πιο καλή, γιατί η φρύμπα μου την είχε γαμίσει. Αλλά μου είπε εσύ ότι η φωνή αυτή είναι ερωτική, ξεχνά τη σύση. Πάνω στο κομμάτι τώρα ποιος θα τα κρίσει, ποιος θα μιλήσει, ποιος θα το δείξει, γιατί είναι αυτό και οι δύο με κοιτάνε και εγώ χώνω στο μικρόφωνο επάνω για να παίρνω πόνο κέφαλο. Είναι αυτό εδώ πέρα το ακέφαλο ψάριο που τρως από την πουτσα που σου έδωσε αυτός. Γιατί χώνομαι σε αυτή τη στιγμή, γιατί περιμένω το φαΐ, γιατί και ο Πιτ και εγώ μαζί ξέρουμε ότι πίνουμε για και μάιστερ. Αυτή τον σορ είμαι ο Ghostbuster, ρουφάω τα μουνιά το μουνί έτσι, γιατί χώνομαι κι εσύ πάνω το κεφάλι, ακαλί και πορτοκαλί. Το χώσα γιατί σκεφτόμουν ένα άλλο μουνί. Μάτι Τζόνσον, yo, στην υγεία μας συνεχίζουμε πάλι. Λοιπόν, πάει το τηλέφωνο μπροστά στην άλλη. Τι να κάνω ρε εσύ δεν ξέρω. Ευτυχώς που έβαλα Κώστα την άλλη και Γιάννη την άλλη και Μιχάλη. Στο τελευταίο θα με πάρει ότι είμαι πάει. Πρόσεξε καλά γιατί δεν οικονομάει, δεν το χαλάει. Πρόσεξε γιατί ο πούτσος μου πάλι κοιτάει. Να σε γαμίσει, να σε ξεσκίσει, να σου το δείξει πως γίνεται ο πώς. Αυτός ο μικρός στην τηλεόραση που φοράει πάνες πάπερς. Πρόσεξε καλά γιατί οι rappers δεν είναι αλάνια, είναι hackers πίσω από υπολογιστές και κάνουν ερωτές καλωδιακούς με κουμπάκια. Γίνανε όλοι βρεστάγια, Μάτι Τζόνσον το έχει αλλάξει. Χτυπάει το τηλέφωνο, δεν είμαι εντάξει. Μάτι Τζόνσον θα γεράσει, γιατί η Σύση με παίρνει τηλέφωνο και θα κοστίσει. Περίμενε Πιτ, μην ανησυχείς, γιατί είναι αυτό το freestyle της στιγμής. Free Ballis, να πάει να γαμηθείς. Σταματά όταν το Πιτ θα αισθανθείς, να μην ακούγεται στα αυτή σου. Και δεν θέλω εκατομμύριο, αλλά θέλω 1 δις ευρώ. Πρόσεξε μωρό, γιατί θέλω όλες τις πουτάνες της γης να σας έχει ο Φακύρης Αμαχμέτ Μπατ Ballis. Γιατί θέλω υπηκότητα Ντουμπάι, να έχω όσες θέλω, να τις λέω πάει.